μαζί θα εγγυηθούμε την ενότητα του κινήματος. Μαζί θα την εγγυηθούμε. Ο Πασόκ δεν γεννήθηκε για να αποτελέσει διάτοντα αστέρα στα δημόσια πράγματα του τόπου. Ότι από την συγκέντρωση και μεγαλύτερη μπορούσα να φανταστώ. Πασόκ, έτσι που με τη δεύτερη τετραετία να κατοχυρώσουμε όλοι μαζί, σημαίνει η απόφασή σου να δώσεις τη μάχη για το